Η μελέτη αναφοράς που προσέδωσε στο ελαιόλαδο την ιδιαίτερη θέση που πρέπει να κατέχει στο πιάτο μας είναι η μελέτη των 7 χωρών. Η μελέτη των 7 χωρών είναι μια μεγάλη μελέτη που έγινε σε 13.000 άτομα ηλικίας από 40 έως 59 ετών για 15 χρόνια και φάνηκε ότι οι χώρες και ιδιαίτερα η πατρίδα μας στην Κρήτη φάνηκαν τα χαμηλότερα ποσοστά θνησιμότητας από καρδιακιακές παθήσεις και το κυρίαρχο χαρακτηριστικό σε αυτό το λαό είναι το ελαιόλαδο. Αυτό που ξεχώριζε τον Έλληνα από τον Ιάπωνα, τον Έλληνα από τον Φιλανδό που συγκρίθηκαν αυτές οι χώρες με εμάς. Το ελαιόλαδο λοιπόν ήταν το μόνο λίπος στην τροφή μας. Μια άλλη μεγάλη μελέτη που έγινε από το Ρενό το 1995 διήρκησε 27 μήνες σε 600 άτομα δείγμα. Χωρίστηκαν σε 2 ομάδες τα δείγματα. Στη μία ομάδα βάλανε να τρώνε τη συνηθισμένη διατροφή και η δεύτερη ομάδα έτρωγε όπως τρώνε στην μεσογειακή διατροφή, δηλαδή διατροφή πλούσια σε ελαιόλαδο. Φάνηκε ότι η β' ομάδα παρουσίαζε 70% μείωση στα καρδιακά επεισόδια, επιπλοκές μειωμένες, καρδιακή δαθική, θάνατη μειωμένη, θάνατη γενικώς μειωμένη σε σχέση με την άλλη ομάδα ασθενών. Μια άλλη πολύ σημαντική μελέτη, η μελέτη Κόβας, το 2006, σε μεγάλο αριθμό ατόμων, που μετρήσανε τα επίπεδα αίματος σε γλυκόζη, καλή χολυστερίνη, κακή χολυστερίνη, μετρήσαν την οξυδοτική ζημιά που υφίσταται τα λιπίδια του πλάσματος, τα μετρήσανε πριν ή μετά από δίαιτα πλούσια σε ελαιόλαδο. Φάνηκε ότι το ελαιόλαδο παρουσιάζει ιδιαίτερη αντιοξυδοτική δράση και μάλιστα προστατεύει και τα λιπίδια του πλάσματος. Δηλαδή το λιπιδεμικό προφίλ των ατόμων που εξεταζόταν, δηλαδή η καλή και η κακή χολυστερίνη, ήταν σε πάρα πολύ καλά επίπεδα. Πάμε να δούμε τώρα τους συσχετισμούς του ελαιολάδου με την υγεία. Το ελαιόλαδο είναι μια τροφή η οποία είναι πλούσια σε φενόλες. Οι φενόλες είναι αντιοξυδοτικά και αντιπυκτικά, τα οποία προστατεύουν από την εμφάνιση παθήσεων όπως είναι το έμφραμα του μυοκαρδίου, αρτηριοσκλήρωση, αρτηριακή πίεση. Μάλιστα, το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο παρουσιάζει την υψηλότερη περιεκτικότητα σε φενόλες. Ένας άλλος συσχετισμός υγείας είναι η αύξηση της καλής χολυστερίνης. Φαίνεται ότι αυξάνεται η καλή χολυστερίνη όταν τρώμε αποκλειστικά ελαιόλαδο και μειώνεται μέσω της μείωσης, μάλιστα, μάλλον αυτό έχει ως αποτέλεσμα τη μείωση της παρουσίας αθυρωματικών πλακών στο αίμα. Επίσης, προλαμβάνει από τα εμφράγματα λόγω της παρουσίας της ελευροπαΐνης, σύμφωνα με την καρδιολογική κλινική του υπό τον κύριο Κρεμαστινό στο Αττικό, πολύ πρόσφατη μελέτη. Το ελαιόλαδο παρουσιάζει ιδιαίτερα υψηλή περιεκτικότητα σε βιταμίνη Ε που είναι ένα φυσικό αντιοξυδοτικό. Μια κουταλιά ελαιόλαδο προσδίδει κοντά στο 10% της συνιστόμενης ημερήσιας ποσότητας σε αυτή τη βιταμίνη. Αυτό μας προστατεύει από την οξύδωση των κυτάρων και των λιπιδίων του πλάσματος. Αυξάνει στο αίμα το ιτρικό οξύδιο, μια ουσία με αγκιοπλαστικές ιδιότητες και βελτιώνει το καρδιακιακό σύστημα. Όλα αυτά για το καρδιακιακό σύστημα. Φαίνεται λοιπόν ότι έχει με πολλούς τρόπους βελτιώνει την καρδιακιακή μας υγεία. Όμως είναι πολύ σημαντικό το ελαιόλαδο και για τον καρκίνο. Το σκουαλένιο που περιέχει και οι φυτοστερόλες εξουδετερώνουν τις ελεύθερες ρίζες και γενικά έχουν μια γενική σε όλα τα επίπεδα αντικαρκινογόνο δράση. Το ελαϊκό οξύ μάλιστα είναι ένα συστατικό το οποίο, όπως προείπα, υπάρχει κυρίως στο ελαιόλαδο, καταφέρνει και αναστέλει τη δράση ενός ογκογόνου γονιδίου και καταπολεμά τον καρκίνο του μαστού. Επίσης, το ελαιόλαδο παρουσιάζει, λόγω της καλής αφομοίωσής του και επειδή παρουσιάζει καλή απορροφητικότητα, καταφέρνουμε λοιπόν να αντιμετωπίσουμε και την δυσκολιότητα, να ρυθμίσουμε τον ανθρώπινο μεταβολισμό και να βελτιώσουμε γενικώς την σχέση μας με την τουαλέτα. Πρακτικός τρόπος πρόληψης της κοιλιότητας, μπορεί να την ξέρουν εδώ οι συμπολίτες. Καφές ή λεμόνι παρέα με ελαιόλαδο αποτελεί ένα φυσικό υπακτικό μέσο. Επίσης, ένας άλλος πρακτικός τρόπος πρόληψης αντιμετώπισης γαστρίτιδας και έλκους δωδεκαδακτύλου φαίνεται να είναι μια μικρή ποσότητα ελαιολάδου πριν από το γεύμα. Γιατί επιβραδύνει την υπερπαραγωγή υδροχλωρικού οξέως και πεψίνης. Όλα αυτά βεβαίως δεν μπορούν να αντικαταστήσουν βεβαίως καμία θεραπευτική αγωγή.
Το ελαιόλαδο φαίνεται επίσης πολύ σημαντικό και απέναντι στο σαχαρόδι διαβήτη. Αυτό φαινόταν πολύ πιο ξεκάθαρα και διαυγώς στο παρελθόν, όπου ήταν πιο ξεκάθαρα τα πράγματα όσον αφορά τη διατροφή, γιατί τώρα έχει επικρατήσει και ένα δυτικό μοντέλο διατροφής που δεν υπάρχει μόνο το ελαιόλαδο, αλλά υπάρχουν και άλλα λιπαρά. Αλλά φαινόταν ιδιαίτερα στο παρελθόν ότι το ελαιόλαδο σε σχέση με τα ζωικά λίπη, όταν υπάρχει, καταφέρνει και μειώνει την παρουσία χωρισμένων λιπαρών, αλλά και έτσι προλαμβάνει και από το διαβήτη. Το ελαιόλαδο έχει πολύ σημαντικές αντιγυραντικές ιδιότητες και ικανότητες μέσω της αντιοξυδωτικής του ικανότητας. Μια πολύ καλή μελέτη από το British Medical Journal το 1995 έδειξε ότι αυτοί που είχαν γεννηθεί το 1913-14, εκείνη την περίοδο που μετριόντουσαν, είχαν περισσότερες πιθανότητες να ζουν όσοι κατανάλωναν αποκλειστικά ελαιόλαδο. Επίσης, ένας καθηγητής γυριατρικής το 1999 μας κατέδειξε με πολύχρονη μελέτη ότι